νίκησαν με την αντοχή τους τον αντίπαλο στα στρατόπεδα συγκέντρωσης και στις φυλακές. Άντεξαν στη φρίκη των βασανιστηρίων. Βάδισαν ευθυτενείς στις αγχώνες. Τις μάχες εγενίασε ο ίδιος ο Διγενής στην Κυπερούντα, επικεφαλής 17 ανταρτών, και τις συνέχισαν τα παλικάρια σ' όλο το νησί. Οι νέοι κουβαλούσαν στα στήθη τους το θάνατο, στα δάση, στις πόλεις, στα χωριά. Πολεμούσαν και σκοτώνονταν με ίστατη κραυγή και προσευχή «Ζήτω η Ελλάς». Άρπαζαν τις σημαίες και ξεκίνονταν στους δρόμους. Άρπαζαν τις βόμβες και αντιμετώπιζαν την εχθρική υπεροπλία στις ενέδρες. Ο αγώνας συνεχιζόταν στις πιο αντίξωες συνθήκες. Αρχηγείο ήταν ένα κρυσφύγετο στα βουνά της Παναγίας του Κίκου. Μια τεχνητή σπηλιά στην παρυφή του πυκνού δάσους της Παναγίας της Βασιλικής. Μια δράκα αγωνιστών κυνηγημένων από 40.000 άρτια εξοπλισμένο στρατό, με αεροπλάνα, ελικόπτερα, πλοία, μια φοβερή αυτοκρατορική πολεμική μηχανή. Στην πρώτη περίοδο ο Διγενής είχε συνεχή επικοινωνία με τον Αρχιεπίσκοπο. Μετά την εξορία του Μακαρίου, όλο το βάρος της ευθύνης του αγώνα επομίστηκε ο αρχηγός της ΕΟΚΑ, που είχε επαφή με τον τότε πρόξενο της Ελλάδας, Ρόδη Κανακάρη Ρούφο. Μετά την εξορία του Αρχιεπισκόπου, το οικονομικό βάρος της ΕΟΚΑ ανέλαβε ο ηγούμενος της Ιεράς Μονής Κίκου, Χρυσόστομος. Ο Αρχιεπίσκοπος παρέμενε ο πολιτικός ηγέτης των Κυπρίων ακόμα και στην εξορία του στις Σεϊχέλες. Από το καλοκαίρι του 1956, μετά τη δραματική καταδίωξη στα βουνά, ο Διγενής διολίστησε στη Λεμεσό, σε ένα απόμερο περιβόλι, και από ένα υπόγειο κρυσφύγετο διοικούσε τον αγώνα και χάρασε το πεπρωμένο ενός λαού που πάλευε με το θάνατο στα μαρμαρένια αλόνια του Φιλότιμου από το ένα ως το άλλο πρωί, αργόγγιστα υποφέροντας τα πάνδυνα στην κόλαση των αγγλικών μαρτυρίων και αδιάκοπα τραγουδώντας το μαραθώνιο εμβατήριο της φυλής «Είτε παιδες Ελλήνων, ελευθερούτε πατρίδα». Όσο εξελισσόταν ο αγώνας και οι ηρωισμοί των παιδιών του λαού, οι θυσίες και τα ολοκαυτώματα μαγνήτιζαν την προσοχή της ανθρωπότητας και ο κόσμος εκστατικός θαύμαζε και υμνούσε το ελληνικό μεγαλείο των Κυπρίων, τόσο πιο πολύ αποθυριωνόταν η αποικιοκρατία. Ο Μισέλινας Άντονι Ίντεν και ο Μακμίλαν ανέμιζαν τα σπαθιά τους επισύοντας τη θανατική απειλή της διχοτόμησης. Οι εγκάθετοι τους εφάρμοζαν τα πιο απάνθρωπα μέτρα για να καταπνίξουν τον απελευθερωτικό πόθο και ταυτόχρονα φανάτιζαν τον τουρκικό όχλο που προστατευόμενος προέλαβνε κατακρεουργώντας το νησί, αφανίζοντας με βαρβαρική αγριότητα τον πολιτισμό και παραδίδοντας την πύρινη λέλαπα του μίσους όσα δεν μπορούσε να λαιλατήσει. Οι σφαγές,
Οι επαγχωνισμοί, η αδικία, το μαρτύριο δεν έκαμπταν το φρόνημα. Η ηθική αντίσταση του λαού δεν κλονιζόταν. Η παθητική αντίσταση παρέλυε την απικιοκρατία. Έκανε το σταυρό του ο λαός, άναβε το κερί στην Παναγιά και τραβούσε για το καθημερινό κονταροχτύπημα με το θάνατο. Για την Ελλάδα, για τη λευτεριά. Και η αλυσίδα των νεκρών μάκραινε, και η λιτανία των ηρώων πλήθαινε. Ήξεραν οι Έλληνες της Κύπρου πως η λευτεριά ανθίζει στην κορφή του Γολγοθά. Πως η Ανάσταση είναι έπαθλο που προσφέρει ο θάνατος όταν σέβεται και θαυμάζει την πίστη και την παλικαριά του αγωνιστή. Κάθε μέρα που περνούσε, νέες αντρίες άστραφταν στο στερέωμα του ηρωισμού. Κάθε νύχτα νέα θαύματα γενναιότητας βροντούσαν την αδάμαστη θέληση του κυπριακού ελληνισμού. Κι όσο ο αδίσταχτος Άγγλος κυβερνήτης στρατάρχης Σερ Τζον Χάρτινγκ προσπαθούσε να σκεπάσει τον ήλιο του ελληνικού πόθου με το σάβανο του τρόμου, τόσο πιο εκτυφλωτικές άστραφταν οι λάμψεις των ολοκαυτωμάτων. Η συνείδηση της αναγκαιότητας του θανάτου εδραιώθηκε πια σαν επιλεκτικός τρόπος ζωής. Μια τέτοια βαριά κρίσιμη ώρα, ο Γρηγόρης Αυξεντίου άφησε τη ματιά του να αντικρίσει το χειμωνιάτικο τοπίο της Παναγίας του Μαχαιρά και διακήρυξε: «Έμαθα τους αγωνιστές πώς να πολεμούν. Τώρα θα τους μάθω πώς να πεθαίνουν». Ήταν Φεβρουάριος του 1957. Στις 3 Μαρτίου σάλταρε μέσα από τους καπνούς του θυσιαστηρίου του στην αιωνιότητα, αφήνοντας τις φλεγόμενες σάρκες του σαν άγιο καντήλι να φέγγει το χρέος στους ορειβάτες του λυτρωμού. Ήταν η μέρα που οι Άγιοι ήρωες των ελληνικών αιώνων αγάπησαν ξανά τη δόξα της ανθρώπινης παλικαριάς και ανέμεναν πάνω από το καμπαναριό του θρυλικού μοναστηριού να στεφανώσουν το σταυραετό του Μαχαιρά. Εκείνη την Κυριακή, μέσα από τη χαράδρα της δεκάωρης μάχης, αντιλάλησε ξανά η μακρινή προσταγή της Λεωνίδιας Λεβεντιάς: «Μολόν λαβέ».